Έλα ύπνε, πάρτο, σε μετάξι απάνω βάλτο, σιγά. Έρχονται, λένε τα βράδια, δεν τις ακούς, δεν τις καταλαβαίνεις. Έχουν το πέταγμα της πεταλούδας, δεν τις βλέπεις. Έχουν το φως της πηγολαμπίδας. Περνούν μέσα από το χωριό λίγο πρωτού χαράξει. Γεμίζει το χωριό φτερουγίσματα και ζεστές ανάσες. Εσύ όμως δεν τις ακούς, δεν τις βλέπεις. Ό,τι θυμάσαι, ό,τι είδες, νόμισες ότι ήταν όνειρο, ήτανε πλάνη. Όμως οι ψυχές έτσι έρχονται και έτσι φεύγουν, νύχτα, μόνο νύχτα, κι ας μην τις ακούς και ας μην τις βλέπεις. Άλλοι πάλι λένε πως το πρωί στους δρόμους βλέπουν περίεργα πράγματα, σημάδια που δεν μοιάζουν με άλλα. Χιλιάδες μικρά αποτυπώματα από φτερά πεταλούδας στο Γιοφύρι, στον Κάμπο, στη σκάλα του Μάστρικου, στο Μεγάλο Κούτουλα, στο Πουρνάρι και στους φράχτες, στις παλουκαριές και στα σύννεφα βλέπεις μικρές πολύχρωμες ισκές από πεταλούδες και πηγολαμπίδες. Είναι οι ψυχές εκείνων, οι ψυχές των δικών μας ανθρώπων. Κι ας μην λες τίποτα, ξέρεις καλά ότι κάτι γίνεται τις νύχτες και τα ψυχοσάββατα στο χωριό. Άλλωστε στα χέρια σου είναι ακόμα κολλημένη η ζάχαρη και ο μαϊντανός από τα σπέρνα που πήρες τις χούφτες σου για να τις συγχωρέσεις. Σπερνά από τα βαθιά πιάτα της Θείας Βασίλους, της Θείας Χαρίκλειας, της Θείας Ντούμενας, στην πλατεία με το σούρουπο να τρυπάει βαθιά τα πρόσωπα των φτωχών ανθρώπων. Άλλοι λένε για τις νυχτερίδες το σούρουπο στο χέρωμα και στην μικρή την περαρούγα. Είναι, λένε, οι ψυχές που χάσανε τον δρόμο τους και δεν βρήκαν το σπίτι τους ανοιχτό. Κάποιος τους πήρε τα σημάδια και χαθήκανε και γυρνάνε σαν στιχιά στα ρέματα, στου Χόνη, στου Λάκα Βασιλικού, στην Τρισέριζα και στην Ποκρίλα. Να τις σέβεσαι τις ψυχές και να τις περιμένεις, να αφήνεις ανοιχτό το ζεμπερέκι στις φυρές πόρτες και μια τρούδα ψωμί στο τραπέζι και μισό ποτήρι κρασί. Κάτι βράδια στην πλατεία του χωριού και στις μικρές χωμάτινες αυλές ακούς να παρουσιάζονται όλοι στις μεγάλες αναφορές της μνήμης. Λέτζος Αντρέα, Θανάσης, Δήμος, Γιώργης, Σοφία, Χρήστος, Χρήστος, Δήμος, Κώστας, Γιώργος, Πάνος, Τασία, Ιωάννης, Ασπασία, Τασία, Αρετή,
Σοφία, Μαρία, Νικούλα, Σοφία, Μάρθα, Ιωάννης, Λουκάς, Βιένο, Γιώργης. Μπαίνουνε, λένε, στα σπίτια, ανοίγουν τα αρμάρια και τα μπαούλα, τεινάζουν τα απλάδια και τις μπατανίες στα μπαλκόνια, ανάβουν τα τζάκια με δέντρινα ξύλα και ανάματα από ρίκια και ξερές φτερίνες. Ξεσκονίζουν τα παλιά κάδρα με τις οικογενειακές φωτογραφίες και διαβάζουν τα γράμματα των ξενιτεμένων με τις ωραίες εκείνες καλλιγραφίες των δικών μας μορφωμένων. Σεντ Λουίς, 3 Φλεβάρι 1923. Σεβαστοί Επίτροποι Αγίου Ιωάννου, εσωκλήστως σας αποστέλνω τσέκι με 3.500 δραχμάς, τας οποίες καταθέτω 2.000 στον Άγιον Ιωάννην, να χρησιμοποιηθούν σε ό,τι παντήποτε έργον έχει η Εκκλησία έλλειψη, και πολύ θα σας παρακαλέσω, όπως δώσετε 500 δραχμάς εις την Παναΐτσα και 500 εις την Αγίαν Παρασκευήν και 500 εις τον Άγιον Γεώργιον, και θα σας παρακαλέσω πολύ ό,τι έργον κατασκευαστεί με τα λεπτά τα οποία σας στέλνω να γραφεί και το όνομά μου για ενθύμιον κλπ. Λαβαίνετε τα δέοντα από όλους τους πατριώτες. Μετά την λήψη της παρούσης μου πληροφορήσατε μας εγκαίρως. Διατελοπροθήμος Αριστίδης Α. Κοτσιράς. Και ύστερα στις μεγάλες γιορτές και στα πανηγύρια κάθονται στις μεγάλες σειρές στα μακρόστενα τραπέζια. Το πρωί πηγαίνουν στην εκκλησία και ύστερα στην περιφορά της εικόνας, σε όλες τις γειτονιές, με τα μικρά τραπέζια, με τα πολύχρωμα αργαλίσια τραπεζομάντιλα και το λιβανιστήρι με το λιβάνι και τους ασπασμούς. Και νωρίς το απόγευμα
αρχίζουν στην πλατεία τα τραγούδια και οι χοροί με τις παραγγελίες. Έλα ύπνε, Άκου, πάρτο, άκου, σε μετάξι απάνω βάλτο, σιγά. άκου, άκου τις φωνές των παιδιών στο σχολείο. Άκου, άκου το γλυκό κορνάρισμα από τις μεγάλες αφίξεις με τις γνώριμες φωνές. Καλώς τους,
κέρασε τους ξένους μας, τους δικούς μας ξένους, τους δικούς μας Αγίους. Άκου εκείνο το τραγούδι. Έλα ύπνε, να πονάς, πάρτο, να ζεις, σε μετάξι απάνω βάλτο, να θυμάσαι, σιγά, να συνεχίζεις. κι από μέλι γάλα ναν το όνειρου του η σκάλα πλατιά. Καληνύχτα ψυχή μου, καληνύχτα.